Υπάρχουν μέρη σε αυτόν τον κόσμο που ο χρόνος μοιάζει να έχει σταματήσει. Μέρη όπου το παρελθόν και το παρόν γίνονται ένα, και οι θρύλοι ψιθυρίζονται ανάμεσα στις φιλοσιές των δέντρων και τους πέτρινους τοίχους των αρχαίων κτισμάτων. Ένα τέτοιο μέρος βρίσκεται κρυμμένο στην ελληνική ύπαιθρο. Εκεί, πάνω σε έναν απόκρημνο λόφο, περιτριγυρισμένο από πυκνό, σκοτεινό δάσος, ορθώνεται ένα παλιό, μισογκρεμισμένο μοναστήρι. Για τους πολλούς, είναι απλά ένα μνημείο της χριστιανικής πίστης, ένας τόπος προσευχής που λύγησε κάτω από το βάρος των αιώνων. Για τους κατοίκους όμως του γειτονικού χωριού, το μοναστήρι αυτό κρύβει ένα μυστικό που προκαλεί δέος και τρόμο. Παλαιότεροι ξέρουν ότι οι ρίζες αυτού του τόπου πάνε πολύ πιο βαθιά στο χρόνο. Κάτω από τα θεμέλια των χριστιανικών ναών, βρίσκονται θαμμένα τα ερείπη ενός αρχαίου, παγανιστικού κόσμου. Εκεί που σήμερα στέκει η ερειπωμένη εκκλησία, χιλιάδες χρόνια πριν, υπήρχε ένας μεγαλοπρεπής ναός αφιερωμένος στη θεά Άρτεμη, τη θεά του κυνηγιού, της άγριας φύσης και του φεγγαριού. Στην αρχαιότητα, ο ναός αυτός ήταν ξακουστός. Πλούσια δώρα, χρυσά σκεύη, αμύθιτης αξίας αφιερώματα και πολύτιμοι λύθοι κατέφθαναν από κάθε γωνιά της Ελλάδας για να τιμήσουν τη θεά. Οι ιέριες της Αρτέμιδος φύλασαν αυτούς τους θησαυρούς σε βαθιές, υπόγειες κρύπτες, λαξευμένες μέσα στο σκληρό βράχο του λόφου. Λέγεται μάλιστα ότι οι κρύπτες αυτές σχημάτιζαν έναν σκοτεινό λαβύρινθο που κανένας θνητός δεν μπορούσε να χαρτογραφήσει. Όταν οι αιώνες πέρασαν και ο αρχαίος κόσμος έσβησε, ο ναός της Αρτέμιδος καταστράφηκε. Πάνω στα ερείπια και τις μαρμάρινες κολόνες του, οι άνθρωποι της νέας εποχής έχτισαν ένα χριστιανικό μοναστήρι. Οι μοναχοί χρησιμοποίησαν τις ίδιες πέτρες για να υψώσουν τα κελιά τους, προσπαθώντας να ξορκίσουν τις παλιές δυνάμεις που κατοικούσαν στο λόφο. Όμως, το υπέδαφος παρέμεινε ανέγκυχτο. Οι βαθιές στοές και ο αρχαίος θησαυρός σφραγίστηκαν κάτω από το ιερό της εκκλησίας. Ο θρύλος λέει ότι οι μοναχοί βρήκαν τις εισόδους των υπογείων, αλλά δεν τόλμησαν ποτέ να κατέβουν. Γιατί ήξεραν ότι ο θησαυρός δεν ήταν μόνος του. Κάθε μεγάλος θησαυρός κουβαλάει μαζί του και μια κατάρα. Ο θρύλος που μεταφέρεται από γενιά σε γενιά στο χωριό αναφέρει ότι ο χρυσός της Αρτέμιδος προστατεύεται από έναν αιώνιο φύλακα. Δεν πρόκειται για άνθρωπο, ούτε για πνεύμα. Στα σκοτεινά έγκατα της γης, μέσα στο απόλυτο σκοτάδι των αρχαίων στοών, ζει ένα ερπετό πέρα από κάθε ανθρώπινη φαντασία. Ένα φίδι τεράστιων διαστάσεων, με μήκος που ξεπερνά τα 10 μέτρα και σώμα χοντρό σαν κορμό υπεραιωνόβιου δέντρου. Τα λέπια του, σύμφωνα με τις περιγραφές, έχουν το χρώμα της σκουριασμένης πέτρας και του αρχαίου χαλκού, κάνοντας το να μοιάζει με κομμάτι του ίδιου του βράχου όταν μένει ακίνητο. Αυτό το πλάσμα δεν ανήκει στη σημερινή πανίδα. Είναι ένας επιζών από μια άλλη, ξεχασμένη εποχή, ένας ζωντανός μύθος που τρέφεται από την ενέργεια του ιερού τόπου και ζει για αιώνες, έχοντας ως μοναδική του αποστολή να μην επιτρέψει σε κανέναν βέβυλο να αγγίξει το χρυσό. Πολλοί θα πίστευαν ότι όλα αυτά είναι απλές ιστορίες για να τρομάζουν τα μικρά παιδιά. Όμως, στο χωριό, ο φόβος είναι ολοζώντανος. Δεν είναι λίγοι εκείνοι οι κάτοικοι που ορκίζονται ότι έχουν δει τον φύλακα με τα ίδια τους τα μάτια. Ο Μπαρμπανίκος, ένας από τους παλαιότερους βοσκούς της περιοχής, θυμάται μια νύχτα με πανσέλινο, πριν από 30 χρόνια. Είχε χάσει ένα από τα ζωντανά του και ανέβηκε στο λόφο του μοναστηριού για να το βρει. Καθώς πλησίαζε στα εξωτερικά τείχη, μέσα στην απόλυτη ησυχία της νύχτας, άκουσε έναν παράξενο, σιρτό ήχο, σαν να έσερνε κάποιος βαρύ σακί πάνω στα ξερά φύλλα. Όταν γύρισε το βλέμμα του προς το μέρος του αρχαίου πηγαδιού, παγώνει. Μέσα από το μισογκρεμισμένο άνοιγμα, έβγαινε ένα τεράστιο, σκοτεινό σώμα. Το κεφάλι του πλάσματος, μεγάλο σαν ανθρώπινος θώρακας, υψώθηκε στον αέρα. Τα μάτια του έλαμπαν στο φως του φεγγαριού με ένα απόκοσμο, κίτρινο χρώμα. Ο βουβοσκός έπεσε στο έδαφος, κρατώντας την αναπνοή του, προσευχόμενος να μην τον αντιληφθεί. Το ερπετό, αφού κοίταξε για λίγο τον ορίζοντα, γλίστρισε ξανά αθόρυβα μέσα στα έγκατα της γης. Μία άλλη μαρτυρία έρχεται από τις αρχές της δεκαετίας του 90, όταν 3 νεαροί από την πόλη, οπλισμένοι με ανιχνευτές μετάλλο και τυφλωμένοι από την απληστία, αποφάσισαν να παραβιάσουν το μοναστήρι. Σύμφωνα με τα όσα ψιθυρίζονται, κατάφεραν να βρουν μια κρυφή δίωδο πίσω από το ιερό της εκκλησίας. Κατέβηκαν τα πρώτα πέτρινα σκαλοπάτια προς το υπόγειο. Όμως, δεν έφτασαν ποτέ στο θησαυρό. Οι κάτοικοι του χωριού τους άκουσαν να ουρλιάζουν έντρομοι μέσα στη νύχτα. Βγήκαν τρέχοντας από το δάσος, έχοντας χάσει τα λογικά τους, χωρίς τον εξοπλισμό τους. Δεν μίλησαν ποτέ καθαρά για το τι είδαν, αλλά ένας από αυτούς, μέχρι το τέλος της ζωής του, επαναλάμβανε την ίδια φράση: τα μάτια του ήταν μεγαλύτερα από τη ζωή. Η παρουσία του ερπετού έχει επηρεάσει ολόκληρο το οικοσύστημα γύρω από το μοναστήρι.
Οι κυνηγοί του χωριού αποφεύγουν να πλησιάσουν το λόφο. Λένε ότι τα σκυλιά τους αρχίζουν να γκρινιάζουν και αρνούνται να προχωρήσουν, τρέμοντας ολόκληρα από έναν αόρατο κίνδυνο. Τα πουλιά δεν κελαηδούν ποτέ κοντά στα ερείπια. Μια βαριά, πνιγυρή σιωπή καλύπτει την περιοχή, σαν η ίδια η φύση να σέβεται και να φοβάται τον αρχαίο ένικο. Ακόμη και ο αέρας εκεί ψηλά μυρίζει διαφορετικά. Όσοι πλησίασαν το υπόγειο του μοναστηριού κάνουν λόγο για μια έντονη μυρωδιά από όζον, υγρασία και παλαιότητα, τη μυρωδιά που αφήνει πίσω του έναν που ζει ανάμεσα στη ζωή και τη φθορά για χιλιάδες χρόνια. Μέχρι και σήμερα, ο ναός της Αρτέμιδος και το χριστιανικό μοναστήρι στέκουν εκεί, ως αιώνιοι μάρτυρες μιας ιστορίας που ισορροπεί ανάμεσα στο μύθο και την πραγματικότητα. Ο θησαυρός παραμένει εκεί, θαμμένος στο σκοτάδι, ανέγγιχτος από το χρόνο και την ανθρώπινη απληστία. Ίσως είναι καλύτερα έτσι. Γιατί κάποια μυστικά δεν είναι φτιαγμένα για να βγουν στο φως. Και αν ποτέ ο δρόμος σας βγάλει σε εκείνα τα μέρη και βρεθείτε κοντά στα ερειπωμένα τείχη την ώρα που δύει ο ήλιος, ακούστε προσεκτικά. Αν ακούσετε έναν ελαφρύ, σιρτό ήχο κάτω από τα πόδια σας, μην ψάξετε να βρείτε από πού προέρχεται. Απλά απομακρυνθείτε. Ο φύλακας είναι εκεί, ξάγρυπνος, και περιμένει τον επόμενο που θα κάνει το λάθος να αναζητήσει το χρυσό των αρχαίων θεών.